Καλώς ορίσατε φίλοι μου στο κανάλι μου, εδώ στο Free Channel σε άλλο ένα βίντεο για το σασμό. Τον ηθοποιό Νίκο Τσολερίδη, ο οποίος υποδίεται τον τηλέμαχο Βρουλάκη στη σειρά, πέτυχε η κάμερα του Σούπερ Κατερίνα, με μία μελανιά στο μάτι για τις ανάγκες των γυρισμάτων φυσικά. «Η μελανιά στο μάτι μου είναι μέρος ενός σχεδίου του Ανδρέα», εξήγησε ο ηθοποιός. Ο Ανδρέας έχει επιστρέψει και έχει δει πράγματα, τα οποία τον έχουν κάνει να πάρει κάποιες αποφάσεις. Μέσα σε αυτές τις αποφάσεις και όλα αυτά που έχει σκεφτεί, είναι και αυτή η μελανιά για κάποια γεγονότα που θα συμβούν στα επόμενα επεισόδια. Ο ηθοποιός είπε ακόμη πως γενικά οι Βρουλάκηδες στη σειρά είναι υπέρ της βεντέτας, ενώ στην κόντρα μεταξύ του Παύλου και του Ανδρέα, ο τηλέμαχος σαν αδερφός θα ακολουθήσει τον Ανδρέα. Ευχαριστώ που με παρακολουθήσατε φίλοι και φίλες, κάντε εγγραφή στο κανάλι μας για να μην χάνετε τις εξελίξεις και τα spoilers που ανεβάζουμε.